Σε μια εποχή όπου το ψηφιακό τοπίο αλλάζει συνεχώς με την τεχνητή νοημοσύνη, ο κόσμος συνεχίζει να ψάχνει στην Google ή απευθύνεται στο ChatGPT? Ο κόσμος αρχικά πάντα θα ψάχνει. Το θέμα είναι πού θα ψάχνει. Γι' αυτό το λόγο το SEO από Search Engine Optimization γίνεται Search Everywhere Optimization. Γιατί ο κόσμος πάντα θα ψάχνει. Είτε θα είναι στην Google, είτε θα είναι στο ChatGPT, στο Gemini, στο οποιοδήποτε AI tool, είτε ακόμα και στο ίδιο το YouTube ή ακόμα και στα social media. Οπότε το SEO παίζει πολύ σημαντικό ρόλο γιατί οι κανόνες είναι οι ίδιοι. Γιατί τώρα το AI τι κάνει τη δουλειά που έκαναν οι χρήστες. Πάει και ψάχνει στην Google. Αν λοιπόν δεν έχεις κάνει SEO ώστε το site σου να μπορεί η Google και τα AI bots να το διαβάζουν σωστά και να εμφανίσετε στην πρώτη σελίδα της Google, τότε το AI δεν μπορεί να σε βρει. Αν δεν μπορεί να σε βρει, πώς θα σε προτείνει? Αν το site σου δεν είναι γρήγορο, όταν το ChatGPT δίνει απαντήσεις σε μερικά δευτερόλεπτα, αλλά το site σου κάνει 5 δευτερόλεπτα να φορτώσει, τότε δεν θα μπορέσει να σου δώσει αποτέλεσμα. Οπότε οι κανόνες είναι πάνω κάτω οι ίδιοι, όπως ήταν όλα αυτά τα χρόνια. Απλά η στρατηγική αλλάζει και είναι λογικό, η τεχνολογία αλλάζει, οι συνθήκες αλλάζουν, η ζωή αλλάζει. Πρέπει να είσαι ευέλικτος και να προσαρμόζεσαι στην νέα γενιά, στις νέες τεχνολογίες και στις ανάγκες του κόσμου.